Προτού ακόμα εκπνεύσει η διορία του τελεσίγραφου της 28ης Οκτωβρίου, οι Ιταλικές δυνάμεις είχαν διαδεί τα ελληνοαλβανικά σύνορα και είχαν εισβάλει στο ελληνικό έδαφος, καταλαμβάνοντας Φιλιάτες και Κόνιτσα, και προχωρούσαν προς το Μέτσοβο για να αποκόψουν την Ήπειρο από τη Θεσσαλία. Αν οι Ιταλοί είχαν επιτύχει σε αυτή τη φάση, ίσως η έκβαση του Ελληνο-Ιταλικού πολέμου να ήταν διαφορετική. Μπροστά μας η λέσχη εφέδρων ενόπλων δυνάμεων. Η λέσχη εφέδρων ενόπλων δυνάμεων και η Πανελλήνια Ομοσπονδία Εθελοντών Εφέδρων δημιουργήθηκε για να συγκεντρώνει όλους τους υπεύθυνους Έλληνες, έφεδρους αξιωματικούς, υπαξιωματικούς και οπλίτες όλων των όπλων και των σωμάτων του ελληνικού στρατού, με μοναδικό σκοπό την καλύτερη εκπαίδευση και συντήρησή τους, ώστε έτσι, αν η πατρίδα τους χρειαστεί, να πράξουν το καθήκον τους στο ακέραιο. Μπροστά μας, ο Σύλλογος Ποντίων Εύξηνος Πόντος Λέσχη Ηρακλείου.